Σήμερα, 8 Μαΐου, τιμάται η Παγκόσμια Μέρα Θαλασσαιμίας με στόχο την ευαισθητοποίηση της κοινωνίας για αυτή τη σοβαρή κληρονομική αιματολογική διαταραχή που επηρεάζει την αιμοσφαιρίνη και απαιτεί διαβίου αγωγή, παρακολούθηση και υποστήριξη. Για την Κύπρο μας, η θαλασσαιμία αποτελεί ουσιαστικά την εθνική μας ασθένεια. Με 1 στα 7 άτομα να είναι φορέας και 1.350 να έχουν την νόσο, με 650 από αυτά να χρειάζονται τακτικές μεταγγίσεις. Μαζί μας για να συζητήσουμε τις πιο πρόσφατες εξελίξεις της προηγούμενης θεραπείας για τη θαλασσαιμία είναι μαζί μας, όπως είπα, η αιματολόγος ερευνήτρια Παναγιώτα Παπασάβα. Καλώς ορίσατε. Και ο αναπληρωτής επιστήμονας Πέτρος Πατσαλή. Καλώς ορίσατε και εσείς. Και οι δύο του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής. Να μιλήσουμε πρώτα έτσι για την θαλασσαιμία. Η εθνική μας ασθένεια και από τον ίδιο τον Παγκύπριο Σύνδεσμο χαρακτηρίζεται. Λοιπόν. Πώς προκύπτει, μειώνονται οι αριθμοί βεβαίως, αλλά επειδή είναι κληρονομικό συνεχίζονται όλοι οι έλεγχοι. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία στην εκπομπή σας και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που είμαστε εδώ σήμερα με αφορμή αυτή τη μέρα για να σας μιλήσουμε και να ενημερώσουμε τον κόσμο για τις συνταρακτικές εξελίξεις που συμβαίνουν στον τομέα της θαλασσαιμίας και ειδικά στον τομέα της θεραπείας που είναι και το μεγάλο ζητούμενο. Και επίσης να σας ενημερώσουμε για τις δραστηριότητες που γίνονται στο τμήμα μας όσον αφορά και τη θεραπεία αλλά και σε άλλους τομείς. Σίγουρα η θαλασσαιμία είναι μία νόσος η οποία είναι ιδιαίτερα συχνή στην Κύπρο. Όταν λέμε 1 στους 7 είναι φορέας, εννοώντας όχι το στίγμα αυτό που λέμε. Ναι. Το στίγμα και πλέον γίνεται αυτή η εξέταση του ζευγαριού. Ναι, υπάρχει το πρόγραμμα πρόληψης, το οποίο εφαρμόζεται από το 1970, το οποίο είναι ιδιαίτερα επιτυχημένο. Είναι το πιο επιτυχημένο πρόγραμμα στην Κύπρο. Για αρκετά χρόνια εξάλειψε τις νέες γεννήσεις ατόμων με θαλασσαιμία. Τα τελευταία χρόνια, λόγω της προόδου της θεραπείας, έχουμε ζευγάρια που συνειδητά επιλέγουν να φέρουν στον κόσμο παιδιά με θαλασσαιμία. Κρατώ το εξής από πέρσι που κάναμε την κουβέντα αυτή με τον πρόεδρο του Παγκύπριου Συνδέσμου Θαλασσαιμίας, τον Μίλτο Μιλτιάδος. Και τα θετικά μηνύματα που στείλαμε είναι το ζωντανό παράδειγμα του ιδίου. Γιατί σε παρελθόντα χρόνο ο χρόνος ζωής των θαλασσαιμικών μας είπε ο κ. Μιλτιάδος, δεν θα ήμουν εδώ απέναντί σας να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Σίγουρα. Τώρα έχουμε φτάσει σχεδόν να έχουν ένα φυσιολογικό προσδόκιμο ζωής αυτά τα άτομα με τη συντηρητική θεραπεία. Όμως πάμε να δούμε τώρα τις εξελίξεις. Μάλιστα. Στον τομέα της θεραπείας έχουμε πλέον μεγάλη επανάσταση με τις ριζικές θεραπείες, όπου πλέον στοχεύουμε στην ίαση και όχι στην απλά συντηρητική, ανακουφιστική, παρηγορητική θεραπεία. Και η μεγάλη επανάσταση αφορά τη γονιδιακή θεραπεία. Έχουν εγκριθεί τα τελευταία χρόνια 2 θεραπείες για τη θαλασσαιμία που ακολουθούν 2 διαφορετικές προσεγγίσεις. Η μία είναι το φάρμακο Zinteclo, το οποίο ακολουθεί την προσέγγιση της γονιδιακής προσθήκης, δηλαδή προστίθεται... Έχουμε ένα θαλασσαιμικό δηλαδή, στο οποίο έχουμε βλάβη στο γονιδίωμα, έτσι, και μέσω κάποιων ιικών φορέων έχουμε εισαγωγή στα κύτταρά του ένα φυσιολογικό αντίτυπο γονιδίου. Αυτή η διαδικασία δεν είναι απλή. Πρέπει να μαζευτούν κύτταρα, αρχαίγωνα βλαστικά κύτταρα από τον ασθενή, αφού του δοθούν κάποιες ενέσεις για να μπορέσουν να κινητοποιηθούν τα αρχαίγωνα κύτταρα από το μυελό των οστών, να βγουν στην περιφέρεια, να συλλεχθούν αυτά τα κύτταρα, να μεταφερθούν σε κάποιο εργαστήριο εξειδικευμένο, όπου θα γίνει η εφαρμογή της γονιδιακής θεραπείας, θα γίνουν κατόπιν οι έλεγχοι ποιότητας. Και αφού είμαστε σίγουροι ότι το προϊόν είναι ασφαλές και έτοιμο για χορήγηση στον ασθενή, θα αποσταλεί πίσω στο κέντρο που θα γίνει η μεταμόσχευση, γιατί πρόκειται για μια διαδικασία μεταμόσχευσης, αυτόλογης μεταμόσχευσης, δηλαδή κύτταρα του ίδιου του ασθενή, διορθωμένα. Και αφού ο ασθενής πάρει χημειοθεραπεία, που αυτό είναι και το ένα, ας πούμε, αρνητικό της όλης διαδικασίας, θα γίνει έγχυση των κυττάρων στο σώμα του ασθενούς, θα εγκατασταθούν στο μυαλό του, θα αρχίσουν να πολλαπλασιάζονται
και σύμφωνα και με τα αποτελέσματα που έχουμε μέχρι τώρα, πάμε για ριζική θεραπεία της νόσου. Στην Κύπρο, από την Κύπρο ξεκίνησε αυτή η θεραπεία ή το Ινστιτούτο συνεργασία? Μάλιστα. Εμείς τώρα, εσείς το δικό σας το κομμάτι επιτυχώς, διότι πρέπει να γίνει μεταμόσχευση σε κέντρο του εξωτερικού, αντιλαμβάνω. Δυστυχώς στην Κύπρο δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα να δίνουμε αυτή τη θεραπεία. Αυτό θα έλεγα, δεν έχουμε ακόμα. Όχι. Παρακολουθείτε όμως τις εξελίξεις και είστε έτοιμοι. Αυτά τα φάρμακα πήραν έγκριση, να σκεφτείτε, το πρώτο το 2022, το 2023 προς 24, άρα μιλάμε για πολύ καινούριες θεραπείες, πάρα πολύ ακριβές. Η θεραπεία η κάθε ασθενή στοιχίζει 2 με 3 εκατομμύρια και όπως καταλαβαίνετε, προς το παρόν τουλάχιστον, μέχρι να βρούμε νέες τεχνολογίες που θα πέσει η τιμή, δεν είναι ευρέως ακόμα διαθέσιμες. Βεβαίως, το κάθε κράτος όμως μεριμνά πρωτίστως για τους πολίτες του που διαβιούν. Και ούτως ή άλλως και μαθηματικά, αν πρέπει να τα κάνουμε όλα, το λέω πάρα πολύ συχνά όταν μιλάμε για θεραπείες, αν βάλουμε κάτω το κόστος μεταγγίσεων ή άλλος πώς, λίγο μπροστά να κοιτούσε το κράτος, τα οικονομικά του, θα καταλάβαινε ότι το καινοτόμο μπορεί να είναι ακριβό, αλλά σε βάθος χρόνου είναι βεβαίως. Αυτό θέλω να πω. Και όχι μόνο για τη θαλασσαιμία, για πολλά άλλα πράγματα που συζητάμε. Σωστά. Και είναι ενοχλητικό να μιλάμε για το κόστος. Διότι αν τύχανε σε αυτούς που έχουν το πρόσταγμα, πρόεδροι, βουλευτές κλπ., δεν θα ήταν το ίδιο όσο συζητάμε. Τα σχόλια δικά μου βεβαίως, δεν σας φαίνω σε δύσκολη θέση. Τώρα, άρα αυτό σε ποιο βαθμό έχουμε επιτυχία, δηλαδή έχουμε δείγμα τέτοιο αυτής της καινοτόμου θεραπείας? Πάνω από 100 ασθενείς έχουν λάβει αυτή τη θεραπεία. Ηλικιών, έχει συγκεκριμένο δηλαδή κριτήρια στα οποία θα μπορεί κάποιος να συμμετάσχει? Ναι, προς το παρόν οι ηλικίες αφορούν 12 με 40 ετών. Βέβαια αυτό θα αλλάξει, θα έχουμε και προς τα κάτω, επέκταση και προς τα πάνω. Αλλά προς το παρόν έχει δοκιμαστεί σε αυτή την κατηγορία ασθενών. Περίπου το 90% των ατόμων που έλαβαν αυτή τη θεραπεία είναι τώρα, δεν έχουν ανάγκη μεταγγίσεων. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Και έρχομαι σε εσάς, κύριε Ματσέλη, για να το συνδέσουμε λίγο, γιατί και στο Ινστιτούτο Γενετικής έχετε και νέες διαγνωστικές μεθοδολογίες που αφορούν και το εθνικό πρόγραμμα ή βοηθούν πρόληψη της θαλασσαιμίας. Να τα παντρέψουν μαζί, που τρέχουν όλα παράλληλα. Ναι, βασικά ο τομέας που ασχολούμαι εγώ είναι κυρίως η γονιδιακή θεραπεία. Μάλιστα. Άρα είναι αυτά που μας είπε η ανάπτυξη της γονιδιακής θεραπείας για την β' θαλασσαιμία. Αλλά ναι, έχουμε το διαγνωστικό που αναπτύσσουν και διαγνωστικές μεθόδους για προγεννητική και για μη επεμβατική διάγνωση των εμβρίων για αν έχουν την θαλασσαιμία. Μάλιστα. Ναι. Εμείς στο εργαστήριο, οι γονιδιακές. Πείτε μας με τι ασχολείστε, πόσο κοντά είστε σε κάτι που να ανακοινώσετε που θα είναι σημαντικό για τους θαλασσαιμικούς? Γενικά, είχαμε μπει αρκετά νωρίς μετά την ανακάλυψη του CRISPR-Cas9 το 2012, που είναι ένα εργαλείο γονιδιωματικής επεξεργασίας. Οι ερευνητές που το ανακάλυψαν αυτόν έχουν πάρει το Νόμπελ το 2020, Νόμπελ Χημίας. Οπότε είχαμε μπει αρκετά νωρίς σε αυτόν τον τομέα της γονιδιακής επεξεργασίας του DNA. Οι τομείς που ασχολούμαστε και οι τρεις προσεγγίσεις βασικά που έχουμε είναι όπως την θεραπεία που έχει πάρει έγκριση τελευταία για το κασκεύι ουσιαστικά, που στοχεύει στην αύξηση της εμβρυϊκής αιμοσφαιρίνης για να αντικαταστήσει την ενήλικη αιμοσφαιρίνη που οι ασθενείς με β' θαλασσαιμία έχουν πρόβλημα. Έχουμε και εμείς μια αντίστοιχη θεραπεία που συγκρίνουμε τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται στη συγκεκριμένη θεραπεία σε συνδυασμό με άλλους επεξεργαστές του γονιδιώματος, και έχουμε δείξει, και η δημοσίευση θα βγει αυτό το χρόνο, έχουμε δείξει καλύτερη αποτελεσματικότητα, μεγαλύτερη αύξηση της εμβρυϊκής αιμοσφαιρίνης σε κύτταρα ασθενών στο εργαστήριο. Η επόμενη και κάπως πιο προχωρημένη ερευνητική η έρευνα που κάνουμε είναι πιο εξειδικευμένα για μεταλλάξεις που βρίσκονται πιο συχνά στην Κύπρο, την IBS 910, αλλά είναι αρκετά συχνά και σε πολλές άλλες χώρες. Οπότε αυτή η θεραπεία πάλι μέσω γονιδιωματικής επεξεργασίας είναι συγκεκριμένα για αυτή τη μετάλλαξη, και έχουμε κάνει μια προκλινική μελέτη όπου συγκρίναμε διάφορες προσεγγίσεις για να διορθώσουμε τη συγκεκριμένη μετάλλαξη σε κύτταρα ασθενών, σε σύγκριση και με την θεραπεία που βρίσκεται τώρα, έχει γίνει approved από το FDA.
Και έχουμε δείξει ότι οι base editors, που είναι ένα είδος εργαλείων επεξεργασίας που δεν κόβουν τον DNA σε σχέση με τις προηγούμενες γενιάς που κόβουν τον DNA, έχουν δείξει καλύτερη αποτελεσματικότητα, είναι πιο ασφαλείς και στα μοντέλα ποντίκια που έχουμε δοκιμάσει την προσέγγιση μας έχουν δείξει και καλύτερη εγκαθίδρυση στο μυελό των οστών. Που σημαίνει τα κύτταρα που έχουν τροποποιηθεί διατηρούν την ικανότητα να πάνε στο μυελό των οστών, οπότε μιλάμε για μια μακροχρόνια θεραπεία. Ναι. Είναι πολύ ελπιδοφορά όσα μας περιγράφετε και ευχόμαστε το ταχύτερο δυνατό. Παρ' όλα αυτά συνεχίζονται οι μεταγγίσεις. Είπαμε 650 συμπολίτες μας, συνάνθρωποι μας στην Κύπρο χρειάζονται τακτικά μεταγγίσεις. Άρα και το μήνυμα είναι να δίνουμε αίμα συνεχώς, να γινόμαστε εθελοντές αιμοδότες. Τώρα, κύριε Παπασάβα, αυτό που λέγαμε και μεσογειακή ανεμία, θαλασσαιμία, ήταν αντιληπτό ευρέως ότι ήταν μια ασθένεια που για μας είναι, επειδή είναι μεγάλος αριθμός η εθνική ασθένεια. Από πού πήρε το όνομα και πόσοι άλλοι στον κόσμο επηρεάζονται από αυτό? Μεσογειακή ανεμία, επειδή εντιμεί στη Μεσόγειο, ναι, και συγκεκριμένα στις χώρες που πριν από κάποια χρόνια ενδημούσε η μαλάρια. Ναι. Γιατί τα ερυθρά κύτταρα του θαλασσαιμικού έχουν κάποια αντοχή στο πλασμόδιο της ελονοσίας. Επομένως, είναι μια ασθένεια που αφορά άμεσα την περιοχή μας, τη Μεσόγειο. Επίσης, είναι πάρα πολύ συχνή στη Νοτιοανατολική Ασία, ναι, και στη Μέση Ανατολή. Το θαλασσαιμία? Επίσης, από την θάλασσα. Ναι. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια να έχετε. Και εμείς ευχαριστούμε. Το μήνυμα είπαμε σε ό,τι μας αφορά όλους εμάς. Δώστε αίμα, σώστε ζωές και βοηθά τους ασθενείς με την θαλασσαιμία στις τακτικές αυτές μεταγγίσεις, να μην χρειάζεται να εκλιπαρούμε. Καλή συνέχεια.